Κόβω. Και. Θέλετε να το δείτε από κοντά. Και δείτε το. Άντε βιβά. Δεν μπορώ να περιγράψω. Μου κάνει να κάνω αυτό. Συγγνώμη. Και έτσι, παιδιά, δεν μπορώ. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, την γνωστή star, Πελοπίδα Κοτέτστον, τον οπερατέρ που είναι πίσω από την κάμερα και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα μας για να μαγειρέψουμε πάλι μαζί. Όμως σήμερα θα κάνουμε ζαχαροπλαστική. Σας ρώτησα στο προηγούμενο βίντεο τι θέλετε να φτιάξω πρώτο, κέικ λεμόνι ή μιλόπιτα. Οι απαντήσεις ήταν 50-50 πάλι. Αλλά αυτή τη φορά δεν θα κάνω δύο συνταγές γιατί δεν γίνεται αυτό λόγω χρόνου και εκτός των άλλων δεν θέλω να σας μπουκώσω. Οπότε λίγο παραπάνω ήταν οι προτιμήσεις προς το κέικ λεμόνι λόγω της εποχής. Λοιπόν, και αυτό που ήθελα να πω, σας ευχαριστώ για τα σχόλια, ευχαριστώ τις κυρίες που με επισκέφθηκαν στο live μου της Κυριακής. Πάλι σας λέω ότι και αυτή τη βδομάδα, αυτή την Κυριακή 26 Ιανουαρίου θα είμαι στο ίδιο χώρο στις 9 η ώρα. Όποιος δεν μπόρεσε να έρθει την προηγούμενη, αν θέλετε ελάτε, θα χαρώ πολύ. Όμως εδώ είμαστε για να μην λέμε για τα μουσικά μόνο, να λέμε για ζαχαροπλαστική και μαγειρική. Και πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε σήμερα. Φύγαμε. Για τη σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 2 φλιτζάνια του τσαγιού αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 3 αυγά, μισό φλιτζάνι του τσαγιού λάδι. Εδώ έχω μισό ηλιέλαιο και μισό ελαιόλαδο, 1 φλιτζάνι ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, μισό φλιτζάνι χάλα, χυμός από 2 λεμόνια, ξύσμα από 2 λεμόνια, 1 κουτάλι της σούπας baking powder, λίγο αλατάκι και προαιρετικά βάζω μισό κουταλάκι του γλυκού κούρκουμας για να μας δώσει ωραίο κίτρινο χρώμα. Είναι άοσμο, είναι άνοστο, απλά θα μας δώσει ένα φυσικό χρώμα. Βανίλια και αυτά είναι όλα τα υλικά μας. Και πριν ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το κέικ μας, που θα είναι πάρα πολύ γρήγορη διαδικασία, θα βάλουμε τον φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς χωρίς αέρα και τώρα θέλω να σας κάνω ένα unboxing από το γνωστό κατάστημα, δεν θα λέω ποιο, το ξέρετε, θα το καταλάβετε. Λοιπόν, ξέρω τι είναι, δεν ξέρω πώς είναι. Λοιπόν, βγάζω. Εδώ είναι μία φόρμα του κέικ, το οποίο εγώ είχα παραγγείλει, αλλά δεν ήξερα μία λεπτομέρεια η οποία μου έκανε εντύπωση και μου άρεσε πάρα πολύ. Προϊόν είναι γερμανικό. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε πρώτο και μετά θα σας πω τις λειτουργίες του. Λοιπόν, είναι μία φόρμα με αποσπόμενο πάτο, το οποίο είναι φτιαγμένο για το κέικ. Με ένα πάρα πολύ ωραίο σχέδιο, αλλά έχει και δεύτερο πάτο, το οποίο εγώ δεν το ήξερα και δεν έγραφε στο review ότι υπάρχει, προφανώς εννοούσαν ότι αυτό εξυπακούεται. Λοιπόν, είναι άλλος ένας πάτος, ο οποίος επίσης
είναι ο πάτος αυτός που είναι για να φτιάξετε τη τούρτα σας, οτιδήποτε, ακόμα και το cheesecake, οτιδήποτε που δεν χρειάζεται να έχει μία τρύπα στη μέση. Εμείς όμως θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα τη φόρμα του κέικ. Λοιπόν, αντικολλητικό, εννοείται, με μία επίστρωση πολύ καλή, ωστόσο για να μην κινδυνεύουμε να κολλήσει θα το περάσουμε με το λαδάκι και λίγο με αλεύρι. Και θέλω να σας κάνω μία κριτική, να το πω έτσι, ελληνικά. Στα αγγλικά λέγεται review, αλλά ας την κάνουμε ελληνικά. Θυμάστε ότι είχα πάρει αυτό το βουρτσάκι για το νεροχύτη. Λοιπόν, από το Zara Home και είχε 7 ευρώ. Αυτό το βουρτσάκι έχω πάρει, δεν έχουν περάσει 6 μήνες. Δείτε πώς είναι μέσα. Το έχω χρησιμοποιήσει ελάχιστες φορές, έτσι, για αυτό το λόγο. Γιατί πρώτο, επειδή είναι, λέει, φυσικό υλικό, δεν στεγνώνει καλά, μαζεύει βακτηρίδια, de facto αυτό, δεν χρειάζεται καν να το συζητάμε, μούχλα, που εγώ κάθε φορά που το έπλυνα προσπαθούσα να το στεγνώσω. Οπότε, για μένα δεν δουλεύει το συγκεκριμένο, θα το πετάξω τώρα, μόλις κλείσουμε, και θέλω να σας δείξω επίσης το ίδιο βουρτσάκι που ήταν με αυτή τη βάση στο Yusk πριν 2 χρόνια που έχω αγοράσει. Βλέπετε ότι είναι σε πολύ καλή κατάσταση, όπως σε πολύ καλή κατάσταση είναι και η βάση του, το οποίο είχε 1,5 ευρώ ή 3. Δεν το θυμάμαι πολύ καλά, δεν έχει σημασία, είναι το μόνιμο προϊόν του Yusk, οπότε σας λέω να προτιμήσουμε αυτό. Δεν είναι πάντα αυτό που είναι οικονομικό, δεν είναι και καλό. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω. Και για να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το κέικ πρέπει να προετοιμάσουμε τη φόρμα μας. Λοιπόν, την τιμή δεν σας είπα για ευνόητους λόγους. Αν θέλετε να μάθετε τιμή, θα μου γράψετε στα σχόλια. Πρώτον, να μου γράψετε αν σας άρεσε η συγκεκριμένη συσκευή και θεωρείτε ότι είναι αρκετά πρακτική και να με ρωτήσετε και για την τιμή. Εντάξει, λοιπόν, και πάμε, ετοιμάζουμε από όλο το λάδι που έχουμε, από συνολικό, βάζουμε λίγο το πινέλο. Περνάμε λοιπόν όλη τη φόρμα, αλήφουμε με λάδι, σχολαστικά σε όλα τα σημεία. Να προσέχετε και το κέντρο, οπωσδήποτε, για συνήθως τα κέικ κολλάνε στο κέντρο. Ωραία. Και προσέξτε να μην τρέχει λάδι, έτσι. Και από το συνολική ποσότητα αλευριού θα βάλουμε λίγο. Και βλέπετε ότι παίρνω με ένα άλλο καθαρό πινέλο, θα πάρω αλεύρι και θα το βάλω γύρω-γύρω εδώ. Και πάμε στα τυχώματα. Με αυτό το τρόπο. Και το περισσευόμενο το ρίχνουμε πίσω. Ξεκινάμε σπάζοντας 3 αυγά μέσα σε μπολ ανάμιξης. Όλα πρέπει να είναι θερμοκρασίας δωματίου, το ξέρω, νόμος.
Λοιπόν, μέσα στα αυγά ρίχνουμε όλη τη ζάχαρη. Εδώ είναι ένα φλιτζάνι. Και το χτυπάμε με μίξερ χειρός για να διαλυθεί η ζάχαρη. Και να διαλυθεί και να αφρατέψει λίγο. Να ξανθύνει. Λοιπόν, έχουμε χτυπήσει περίπου 5 λεπτά. Βλέπετε ότι έχει αφρατέψει, έχει ασπρίσει. Λοιπόν, και αρχίζουμε και προσθέτουμε τα υπόλοιπα υλικά. Αφού έχουμε χτυπήσει τα αυγά μας, βάζουμε σε χαμηλότερη ταχύτητα και προσθέτουμε το λάδι. Απλά ανακατεύοντας σε χαμηλή ταχύτητα. Αφού έχει ανακατευτεί, προσθέτουμε το γάλα. Κλείνουμε λιγάκι και για να προσθέσουμε το λεμόνι θα το σουρώσουμε λιγάκι, γιατί όλο και κάτι μικρά κουκουτσάκια μένουνε. Έτοιμο. Ανακατεύουμε. Σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτουμε ξύσμα από 2 λεμόνια και τα υγρά μας υλικά είναι έτοιμα. Λοιπόν, βάζουμε λίγο το αλάτι, ανακατεύουμε. Βάζουμε στην άκρη, μέσα στο αλεύρι μας βάζουμε baking powder και κουρκουμά. Κουρκουμάς είναι προαιρετικό, αλλά το βάζω για να μας δώσει ένα φυσικό ωραίο κίτρινο χρώμα, διότι φτιάχνουμε και λεμόνι. Λοιπόν, το ανακατεύουμε σιγά σιγά. Βάζω όλο το αλεύρι μέσα στο περίφημό μας κοσκινάκι και θα παίζουμε τώρα με το κοσκινάκι. Προσθέτουμε σιγά σιγά, δεν θα βάλουμε όλη την ποσότητα τώρα αμέσως, λίγο, το μισό. Θα το ανακατέψουμε. Πρώτο με αυτόν τον τρόπο, μην βάζετε το μίξερ από την αρχή, γιατί θα σας κάνει εδώ χιονισμένο τοπίο. Αφού ανακατέψαμε όλα αυτά, ουσιαστικά δεν χτυπάμε τώρα, απλά ανακατεύουμε, διευκολύνουμε κατά κάποιο τρόπο τη δουλειά μας, χωρίς να το κάνουμε με σπάτουλα. Λοιπόν, και προσθέτουμε το υπόλοιπο αλεύρι. Ωραία.
Βάζουμε 2-3 σταγόνες φυσική βανίλια. Αν δεν έχετε τέτοια βανίλια θα βάλετε μία κάψουλα σκόνη. Και επίσης κάνουμε την ίδια κίνηση να ανακατευτεί λιγάκι, να υγρανθεί βασικά, και βάζουμε λίγο το μίξερ παίρνουμε μία σπάτουλα, καθαρίζουμε τα τυχώματά μας, τσεκάρουμε να μην έχει σβόλους αλευριού και είμαστε έτοιμοι. Κάνουμε ένα έλεγχο με μία σπάτουλα από κάτω προς τα πάνω για να μην χάσει τον όγκο. Βλέπετε πώς πρέπει να είναι. Και πάμε να το βάλουμε τώρα στην φόρμα. Και πάμε να εγκοινιάσουμε τη φόρμα μας. Έχουμε βάλει όλο το μείγμα μας μέσα στη φόρμα και πάμε να τη βάλουμε να τη ψήσουμε. Και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο, μεσαίο ράφι χωρίς αέρα, 180 προθερμασμένο για 40-45 λεπτά. Καλή μας επιτυχία. Πέρασαν 45 λεπτά, θα βγάλουμε τώρα να δούμε. Καταρχήν βλέπετε πόσο όμορφο έχει γίνει, αλλά εμείς πρέπει να το τσεκάρουμε σε διάφορα σημεία αν είναι υγρό ή αν είναι στεγνό. Βλέπετε είναι στεγνό σε όλα τα σημεία, οπότε το βγάζουμε, κλείνουμε. Και είναι έτοιμο το κέικ μας. Βλέπετε τι έχουμε δημιουργήσει, έτσι, δεν λέω ακόμα αριστούργημα, μόλις θα το φτιάξουμε, τότε θα πούμε και θα πάμε wow, τι φτιάξαμε. Λοιπόν, αφήνουμε λίγο να κρυώσει, βλέπετε πόσο έχει φουσκώσει, παρόλα που η φόρμα, η διάμετρός της ήταν αρκετά μεγάλη, 26, δηλαδή που σημαίνει ότι αν θα πάρετε μια φόρμα 24 ή 22 θα σας βγει κέικ ακόμα πιο ψηλό, έτσι. Οπότε αφήνουμε να ηρεμήσει και συνεχίζουμε σε λίγο. Ήρθε η ώρα να το ξεφορμάρουμε. Λοιπόν, από όσο δείχνει, έτσι όπως το βλέπω, έχει δημιουργήσει με το που κρύωσε λιγάκι, έχει δημιουργήσει ένα κενό μεταξύ του κέικ και τυχώματος. Για να το δοκιμάσουμε, άλλωστε είναι πρώτη φορά που ψήνω σε αυτό εδώ το σκεύος, οπότε βλέπουμε. Είστε οι μάρτυρες. Λοιπόν, δεν συζητώ, έτσι, κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα και το κάτω μέρος. Λοιπόν, πήρα το ειδικό εργαλείο για να περάσουμε λίγο να δούμε μήπως κόλλησε, αλλά δεν το βλέπω. Βλέπετε ότι το κάνω πάρα πολύ απαλά, δεν το πάω μέχρι κάτω. Ωραία. Και ελάτε τώρα να το γυρίσουμε να δούμε πώς έγινε. Λοιπόν, σηκώνουμε για να δούμε τώρα. Υπάρχει ένας φόβος βέβαια.
Λοιπόν, σηκώνουμε και βολά! Λοιπόν, αυτό είναι αλεύρι λίγο, εντάξει, θα το φτιάξουμε. Βλέπετε πόσο ωραίο έχει βγει. Και πάμε τώρα να το στολίσουμε. Και τώρα θα φτιάξουμε το γλάσο μας. Εδώ έχω ένα φλιτζάνι των 250 ml ζάχαρη άχνη. Εδώ έχω χυμό φρεσκοστημένο από ένα λεμόνι και εδώ έχω ένα ασπράδι αυγού. Και πάμε να φτιάξουμε. Λοιπόν, βάζω μέσα. Και βάζω αυτό. Αν δεν θέλετε να κάνετε με ασπράδι, μπορείτε να κάνετε μόνο με χυμό λεμόνι και ζάχαρη άχνη. Εγώ θα το φτιάξω για να είναι πιο σταθερό. Γιατί πολλοί φοβούνται να φάνε ασπράδι ομό. Οκ, σεβαστό. Αν βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ αραιό, προσθέτουμε ζάχαρη άχνη εννοώ. Θα χρειαστώ. Λοιπόν, θα προσθέσω άλλα 2 κουτάλια και βλέπουμε. Αυτό δεν είναι κρίσιμο, αυτό φτιάχνεται. Δηλαδή, αν βλέπετε ότι είναι αρκετά πηχτό, τότε το αραιώνετε με λίγο χυμό λεμόνι. Αν βλέπετε, όπως είναι στην περίπτωσή μου που ήταν αραιό αρκετά, προσθέτουμε ζάχαρη άχνη. Και εκτός των άλλων, αυτό που θέλω να σας πω, ότι μπορείτε να το αφήσετε και έτσι, αν θέλετε, το γλάσο από πάνω να είναι λιγάκι πιο διάφανο. Γίνεται και αυτό. Εμένα μου αρέσει να έχει λίγο χρώμα, οπότε θα το προσθέσω άλλα 2 κουτάλια και σε αυτό εδώ το σημείο θα το σταματήσω. Τις αναλογίες θα σας γράψω ακριβώς πόσο είναι, αλλά είναι ένα γλάσο το οποίο προσαρμόζουμε. Και πρέπει να μάθουμε να προσαρμόζουμε, έτσι, δεν είναι όλο γραμμάρια και... Λοιπόν, είναι έτοιμο, βλέπετε πως είναι. Και... πάμε να το στολίσουμε το κέικ μας. Λοιπόν, έχω βάλει λοιπόν το γλάσο μέσα σε ένα κανατάκι το οποίο έχει μυτούλα, καλό είναι να το έχετε αυτό γιατί θα σας κάνει μια καλύτερη δουλειά. Και αρχίζω και το βάζω από πάνω. Είναι ακριβώς για ένα τέτοιο κέικ. Βλέπετε πως είναι, το έχει καλύψει όλο. Και ας τρέξει με αυτά τα δάκρυα πάρα πολύ ωραία. Τα δάκρυα της χαράς είναι αυτά, της δημιουργίας. Γιατί δεν υπάρχουν δάκρυα μόνο της λύπησης, ξέρουμε. Εύχομαι σε όλους να χαιρόμαστε μέχρι δακρύων. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Λοιπόν, θα μεταφέρουμε το κέικ μας στη πιατέλα. Πάρα πολύ ωραία. Και να το ολοκληρώσουμε με λίγα φιστίκια που είχα εγώ μία χουφτίτσα, την οποία καβούρδισα πάνω σε ένα στεγνό τηγάνι, ψιλοέκοψα και θα το στολίσουμε. Και κάνουμε τώρα, πλησιάζουμε στο αριστούργημα. Λοιπόν, θαυμάστε ένα κέικ της εποχής που είναι τα λεμόνια. Έχουμε και εδώ ένα πάρα πολύ ωραίο ντεκόρ, το οποίο μου έχει δώσει η γειτόνισσα και έχω και ένα περγαμόντο εδώ. Αχ, τι ωραίο που είναι της Χριστίνας. Ευχαριστούμε Χριστίνα. Βλέπει τα βίντεο μου, το ξέρω. Λοιπόν, βλέπετε πόσο όμορφο το είχαμε φτιάξει. Αυτά είναι. Η χαρά της δημιουργίας δεν αντικαθιστάται με τίποτα άλλο.
Ίσως μήπως και με το δοκιμή, ναι, εκεί θα συμφωνήσω ότι ναι, θα δημιουργήσει και μετά θα το δοκιμάσει. Βεβαίως, βεβαίως. Λοιπόν, αυτό είναι. Και πάμε να το δοκιμάσουμε, ήρθε η μεγάλη στιγμή. Και ήρθε η ώρα να το κόψουμε, να το δοκιμάσουμε και να σας πείσω να το φτιάξετε. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, κόβω. Οχοχοχοχο, μαλακό. Λοιπόν, και ένα κομματάκι λαχταριστό. Και θα το βάλω έτσι. Και. Θέλετε να το δείτε από κοντά και έτσι. Και θα σας δείξω και αλλιώς. Τανγκ. Και το βάζω πάνω στο πιατάκι μου. Ούψ. Συμβαίνουν και αυτά. Λοιπόν, σας φέρνω πολύ κοντά να κάνει ένα κοντινό οπερατέρ. Να δείτε και δείτε το. Βλέπετε χρώμα. Λοιπόν, οπότε αυτό το τρίκ με το κουρκουμά μην το παραβλέψετε, γιατί μόνο έτσι φαίνεται τόσο λαχταριστό. Και να το κάνω έτσι και έτσι. Λοιπόν, τώρα, άμα θα αρχίζω να φωνάζω, να κάνω αεροπλάνα και δεν ξέρω τι, μην παρεξηγηθείτε παρακαλώ. Άντε, βιβά. Όχι αεροπλάνο. Δεν μπορώ να περιγράψω. Μου κάνει να κάνω αυτό. Συγγνώμη. Και έτσι, παιδιά, δεν μπορώ. Δεν περιγράφεται. Δεν περιγράφεται. Λοιπόν, δείτε το. Δείτε. Πόσο αφράτο. Εντάξει. Τώρα μπορώ να το φάω όλο. Αλλά μετά θα φτιάξουμε καφέ και θα το φάμε. Καταπληκτικό. Πραγματικό αριστούργημα. Συνιστώ ανεπιφύλακτα. Είδατε ότι τα υλικά ήταν πάρα πολύ απλά, πολύ λίγα και φτιάξατε ένα τέτοιο αριστούργημα. Άμα θα το φτιάξετε, όλοι θα σας λένε respect. Εδώ τελειώνουμε. Και αυτό που θα ήθελα να μου πείτε στο επόμενο βίντεο που θα φτιάξω τη μιλόπιτα, αν θέλετε τη μιλόπιτα να σας δείξω σε τετράγωνη φόρμα ή σε στρογγυλή. Ποια σας αρέσει περισσότερο, και για να βάλω από πάνω λίγο ξηροκαρπό, ξέρω ότι πάει πάρα πολύ οι φλίδες αμυγδάλου. Έτσι. Λοιπόν, να κάνουμε με φλίδες αμυγδάλου ή να βάλω λίγο καρυδάκι. Θα έχει καρύδι όμως μέσα στο τέτοιο, στο μείγμα, οπότε μάλλον το καρύδι. Άρα θα μου γράψετε εσείς τι θέλετε, στρογγυλό ή τετράγωνο ή παραλληλόγραμμο, τέλος πάντων. Μπορούμε να φτιάξουμε και έτσι και έτσι. Λοιπόν, εδώ τελειώνουμε. Έφτασε μέχρι το τέλος το βίντεο μας. Αν μείνατε μέχρι εδώ, μην ξεχάσετε να μας βάλετε τα like σας, να μας γράψετε το σχόλιο σας, να κάνετε εγγραφή φυσικά και εμείς σας αποχαιρετάμε. Εγώ και ο οπερατέρ που είναι πίσω από την κάμερα, λοιπόν, ο οποίος ακόμα δεν θέλει να φανεί. Λοιπόν, θα δούμε πότε θα του έρθει η έμπνευση. Εγώ σας φιλώ, ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, κοτέτσι του, η Λίζα που γαυγίζει και την ακούτε, αλλά δεν, έλα να σε δουν τα κοριτσιέλα, αλλά, ναι. Ορίστε, ναι, έχει θέμα. Λοιπόν, και τη Λίζα, γεια σας. Γεια σας.